Σήμερα θα δούμε μια άσκηση στην οποία ψάχνουμε case sensitive, δηλαδή ακριβώς όπως είναι γραμμένο, κεφαλαία, μικρά ή με τόνους, μια λέξη σε μια λίστα από λέξεις, στην προκειμένη έχουμε ονόματα και θέλουμε να φέρουμε πίσω είτε την πρώτη τιμή, είτε το άθροισμα όλων των τιμών στις οποίες εμφανίζεται, χωρίς όμως να φέρουμε τις lowercase και κάποιες άλλες που έχουν διαφορετικούς χαρακτήρες όπως ο τόνος εδώ. Οπότε, η απλή σκέψη θα ήταν να πάμε να κάνουμε μια VLOOKUP. Οπότε με τη VLOOKUP θα λέγαμε δες αυτή την τιμή στο table array, σε όλο τον πίνακα με τα δεδομένα μας, φέρε μου την δεύτερη στήλη και θέλουμε εδώ να είναι exact το match. Μπορούμε να βάλουμε false ή και 0. Οπότε αν το πατήσουμε αυτό θα περιμέναμε να μας φέρει την τιμή την πρώτη που θα έβρισκε, που να έγραφε Γιώργος κεφαλαία. Όμως παρατηρούμε κάτι περίεργο. Επειδή υπάρχει αυτή εδώ η τιμή πιο πάνω, μας φέρνει το αποτέλεσμα αυτής της γραμμής. Αυτό γιατί δεν υποστηρίζει η VLOOKUP function case sensitive matches. Οπότε ένας τρόπος για να το κάνουμε αυτό είναι να χρησιμοποιήσουμε μια φόρμουλα η οποία λέγεται exact. Η exact λοιπόν, αν θα την δοκιμάσουμε εκτός της γραμμής εδώ, θα μπορούσαμε να πούμε αυτό εδώ το κελί, αυτό το range, έλεγξε το μου βάσει αυτής εδώ της τιμής και κλείνοντας την παρένθεση φέρε μου που είναι true ή false. Άρα εδώ μας λέει true είναι μόνο σε αυτές τις δύο περιπτώσεις. Ωραία, πώς μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε τώρα αυτό? Αν θα θέλαμε μόνο την πρώτη τιμή, θα μπορούσαμε να πάρουμε αυτή τη φόρμουλα, το exact, και να πάμε να φτιάξουμε μια εναλλακτική αναζήτηση, το index match. Το index match τι κάνει? Θα μας κάνει index την στήλη των αποτελεσμάτων βάσει κάποιων matching που θα κάνει. Οπότε εδώ εμείς θα βάζαμε match, σε μια τυπική αναζήτηση θα βάζαμε την δεύτερη τη στήλη του ονόματος εδώ, αλλά θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα χρησιμοποιήσουμε τη φόρμουλα που ήδη φτιάξαμε, το exact, η οποία μας έφερνε true-false, και τι θέλουμε να κρατήσουμε? Θέλουμε να κρατήσουμε μόνο τα true, τις θέσεις που είναι true. Άρα θα βάλουμε να κάνουμε match το true, την τιμή true, με ό,τι αποτελέσματα βγάζει η exact. Οπότε αυτό εδώ, αν το κάνουμε select, θα δούμε ότι φέρνει τη θέση 3 σαν πρώτη τιμή στην οποία ματσάρει, οπότε την τρίτη γραμμή. Άρα, αν θα κλείναμε αυτή τη συνάρτηση index, θα βλέπαμε ότι μας φέρνει ορθώς την πρώτη τιμή. Τι θα γίνει τώρα, τι θα γινόταν μάλλον τώρα, αν θα θέλαμε εδώ στο αποτέλεσμα να μην φέρουμε μόνο την πρώτη τιμή, αλλά θα θέλαμε να φέρουμε το άθροισμα όλων των τιμών. Άρα, εδώ θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό και να πούμε ότι θέλω το sum, ότι είναι το exact match, επί, εφόσον αυτό είναι true-false, το false είναι 0, το true είναι 1. Οπότε αν βάλω μια αριθμητική πράξη και πω θέλω επί τις τιμές που έχουμε στην β' στήλη, αυτό αμέσως θα μετατρέψει το false σε 0 και το true σε 1 και θα μας δώσει 0 επί 100, 0 και ούτω καθεξής, 1 επί 300, 300, συν 1 επί 300 στη δεύτερη σειρά, 600. Άρα κλείνοντας την παρένθεση και την παρένθεση του sum, έχουμε το σωστό αποτέλεσμα. Άρα εδώ μπορούμε να βρούμε case sensitive αποτελέσματα και να κάνουμε σούμες σε στήλες οι οποίες μπορεί να έχουν συμπληρωθεί κατά λάθος από εμάς ή από κάποιο συνάδελφο με κάποιο τυπογραφικό, ή ακόμα και σε περιπτώσεις που δεν είναι τόσο εμφανές, όπως η λέξη ελπίδα, που μπορεί κάποιος να τη γράψει με λάθος τον πρώτο χαρακτήρα και στα κεφαλαία να μην υπάρχει καμία διαφορά, γιατί αν ας πούμε αυτά εδώ τα δύο κελιά χρησιμοποιήσω την upper function και πω φέρε μου σε uppercase τη λέξη αυτή, εδώ και εδώ, και τα δύο κελιά δείχνουν κάτι το οποίο στα μάτια μας φαίνεται να είναι ίδιο, αλλά σαν τιμή, αν βάλουμε ίσον το ένα με το άλλο, δεν είναι ίσα, είναι false.